Γεια σου εξερευνητή. Ήρθες λοιπόν να λύσεις άλλο ένα μυστήριο. Το συγκεκριμένο όμως δεν το βρήκες εσύ, σε βρήκε. Μια ηλιόλουστη μέρα πήγες βόλτα σε ένα κοντινό δάσος ήπιας βλάστησης. Ένα κοράκι ήρθε, όχι απειλητικά, και κάθισε στον ώμο σου και κάτι σου ψιθύρισε στο αυτί. Άκουσες μια γυναικεία φωνή να σου λέει «Στο γέρικο πλάτανο, δίπλα από το ποτάμι». Δεν ήταν δύσκολο να καταλάβεις ότι επρόκειτο για ξόρκι μηνύματος. Μια μάγισσα έστειλε μήνυμα σε εσένα. Είχες συναναστροφές στο παρελθόν με μάγους στις προηγούμενες αποστολές σου, αλλά δεν είχες ποτέ τις καλύτερες σχέσεις μαζί τους. Επομένως, δύσκολο να σου έστειλε κάποιος μήνυμα συγκεκριμένα σε εσένα, άρα υποθέτεις πως ήταν μήνυμα σε οποιονδήποτε τυχαίο έβλεπε το κοράκι. Πήγε στο γεροπλάτανο δίπλα από το ποτάμι και λίγο έξω από αυτό είδες ένα κεφάλι από ένα γυναικείο σώμα. Πολύ σύντομα αντιλήφθηκες ότι το υπόλοιπο σώμα βρισκόταν κάτω από τη γη. Η γυναίκα ήταν νεκρή. Αφού την ξέθαψες παρατηρήσες πως ήταν δεμένη, κάτι που δεν θα μπορούσε να κάνει μόνη της. Αιτία θανάτου ήταν ο πνιγμός, παρότι το σώμα ήταν θαμμένο λίγο πιο έξω από το ποτάμι. Μετά από έρευνες έμαθες για την ταυτότητα και την ζωή της μάγισσας. Ανήκε στον οίκο των μάγων του Βαλ Γκόθ. Έβγαζε τα προστοζήν πουλώντας μαγικά φίλτρα στο κέντρο της Αστράλης. Το μαγαζί της θα είχε πολύ μεγαλύτερη επιτυχία αν πουλούσε και δηλητήρια, κάτι που αρνιόταν πεισματικά και κατηγορηματικά να κάνει. Στο απέναντι μαγαζί με φίλτρα δεν ίσχυε το ίδιο. Εκεί μπορούσες να βρεις ό,τι ήθελες, από φίλτρα ενέργειας έως και πιο σκοτεινά φίλτρα και δηλητήρια. Ο ιδιοκτήτης του απέναντι μαγαζιού και ανταγωνιστής του θύματος ήταν ένας αλχημιστής του οίκου Ντούμιν, ο οποίος είναι και ο πρώτος μας ύποπτος. Ο δεύτερος ύποπτος είναι ο πρώην σύντροφός της, ο οποίος διατηρούσε παράλληλη σχέση με τη γυναίκα του αρχιιερέα του Γκάρ, του οίκου της δύναμης. Το έμαθε η μάγισσα και τον χώρισε. Η τρίτη ύποπτη ήταν η αδερφή της, που ήταν και η μοναδική κληρονόμος της. Ήταν κυριολεκτικά άφραγκη και ζούσε στους δρόμους. Ήταν εθισμένη σε διάφορα παραισθησιογόνα βότανα που η μάγισσα μάζευε από το δάσος για να φτιάχνει τα φίλτρα της. Ο τέταρτος ύποπτος ήταν ένας πελάτης που είχε αγοράσει μία εβδομάδα πριν ένα φίλτρο αγάπης. Δυσαρεστήθηκε που μέσα σε μία μέρα δεν είδε αποτελέσματα και την επόμενη μέρα πήγε και έκανε παράπονα στη μάγισσα. Ζήτησε τα λεφτά του πίσω και όταν αρνήθηκε να του τα επιστρέψει, εκείνος θύμωσε σπάζοντας όλα τα φίλτρα του μπροστινού πάγκου. Όλοι σου έδωσαν τις μαρτυρίες τους. Ο αλχημιστής του Ντούμιν κατηγόρησε τον πελάτη που της έσπασε τα φίλτρα, γιατί είπε πως την απείλησε ότι θα τη σκότωνε αν δεν του έφτιαχνε ένα φίλτρο αγάπης που θα δουλεύει. Της έδωσε διορία μία εβδομάδα. Μάλιστα, η διορία έληξε σήμερα το πρωί. Εσύ βρήκες το πτώμα το μεσημέρι. Ο πρώην σύντροφος κατηγόρησε την αδερφή της, λέγοντας πως είναι η μόνη που θα είχε συμφέρον από το θάνατο της μάγισσας, μιας και θα κληρονομούσε το μαγαζί της. Είπε μάλιστα πως την είδε να μπαίνει στο μαγαζί της και αφού βγήκε με άδεια χέρια από εκεί, μπήκε στο απέναντι μαγαζί των δηλητηρίων και βγήκε κρατώντας κάτι βότανα. Ο ίδιος υπέθεσε ότι πήρε δηλητηριώδη βότανα για να τα χρησιμοποιήσει στην αδερφή της. Δήλωσε επίσης πως πληγώθηκε από τον χωρισμό γιατί είχε κλείσει ταξίδι αναψυχής μαζί της και τελικά, για να μην το χάσει, θα πάει μόνος του. Η αδερφή της κατηγόρησε τον σύντροφο, λέγοντας ότι θα ήθελε να τη σκοτώσει για να μην αποκαλύψει ότι είχε παράνομη σχέση με τη σύζυγο του αρχιερέα, πράγμα που θα τον έφερνε σε θανάσιμα δύσκολη θέση. Μάλιστα, είπε πως θα την συναντούσε 5 μέρες πριν και της το ακύρωσε γιατί περίμενε τον πρώην για να του δώσει τα πράγματά του πίσω. Στο τέλος, ο πελάτης κατηγόρησε τον αλχημιστή,
λέγοντας ότι είναι το μόνο άτομο που πρακτικά είχε άμεσο κέρδος να πεθάνει η ανταγωνίστριά του και όχι τίποτα άλλο, αλλά είχε και τα μέσα για να κάνει κάτι τέτοιο. Μάλιστα, είπε πως 4 ημέρες πριν που έβρεχε καταρακτωδώς, τον είδε να κοιτάζει μέσα στο μαγαζί της ύποπτα. Τώρα έχεις ό,τι σου χρειάζεται για να βρεις ποιος είναι ο δολοφόνος. Πάτησε παύση, γιατί σε 5 δευτερόλεπτα θα αποκαλύψω την απάντηση. Πρώτα θα πω τα στοιχεία. Την ημέρα που βρήκε το πτώμα ήταν ηλιόλουστη. Το πτώμα ήταν θαμμένο μέχρι το λαιμό δίπλα από το ποτάμι και πέθανε από πνιγμό. Καλά υπέθεσες λοιπόν, για να πνίγηκε πρέπει να θαύτηκε πριν το ποτάμι φουσκώσει από τη βροχή 4 μέρες πριν. Ο ανταγωνιστής εθεάθη να παρακολουθεί το μαγαζί την ημέρα της βροχής. Αν είχε σκοτώσει τη μάγισσα, δεν θα μπορούσε να τη θάψει με τέτοια βροχή σε ένα φουσκωμένο ποτάμι. Η αδερφή της ήταν εθισμένη. Πιο πιθανό είναι λοιπόν να ζήτησε βότανα από τη μάγισσα, εκείνη να αρνήθηκε να της δώσει και τελικά να τα βρήκε από τον αλχημιστή. Αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία που να αποδεικνύουν ότι ένα αδύνατο άτομο λόγω εθισμού θα μπορούσε να σκάψει έναν τόσο βαθυλάκο. Ο δυσαρεστημένος πελάτης είχε δώσει διορία 1 εβδομάδα, που έλεγε σήμερα. Αν υποθέσουμε ότι την έθαψε εκεί πριν τη βρεις, δεν θα μπορούσε να πνιγεί με ήρεμο ποτάμι μια τέτοια ηλιόλουστη μέρα. Καταλήγουμε στον πρώην σύντροφο, ο οποίος συνάντησε τη μάγισσα 5 ημέρες πριν για να πάρει τα πράγματά του από το σπίτι της. Δεν φαίνεται πως είχε σκοπό να τη σκοτώσει, αλλά να τη φυλακίσει, για να μην μαθευτεί ότι διατηρεί παράνομη σχέση με τη σύζυγο του αρχιερέα του Γκάρ. Τουλάχιστον μέχρι να φύγει από την πόλη και να πάει να εγκατασταθεί σε ένα ασφαλές μέρος. Αν κάτι τέτοιο μαθευόταν, η ποινή θα ήταν εξευτελιστικός θάνατος στην πλατεία της Αστράβης. Την επόμενη ημέρα έβρεξε και η μάγισσα πνίγηκε από τα νερά του ποταμού που είχε φουσκώσει. Αλλά πρόλαβε να στείλει ένα μήνυμα με ένα κοράκι. Ένα μαγικό μήνυμα στον πρώτο που θα έβλεπε το κοράκι, με την ελπίδα ότι θα σωθεί. Δυστυχώς, ο πρώτος που βρήκε το κοράκι ήταν 4 μέρες μετά και ήταν πολύ αργά. Ποια ήταν η δική σου απάντηση? Βρήκες τον δολοφόνο?